Αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε. Το κυρίαρχο θέμα σήμερα στις ειδήσεις, σε όλα νομίζω τα ηλεκτρονικά μέσα ενημέρωσης, ήταν το γάλα. Και όλη αυτή η ιστορία με το καρτέλ, όπως το ονόμαζαν, η παραγωγή είπαν ότι ποτέ εκπρόσωπος των παραγωγών ποτέ δεν το είπε καρτέλ, κλπ. Και μια τέλος πάντων προσφυγή μιας από τις εταιρείες αυτές στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να δικαιωθεί κτλ. Εκείνο το οποίο δεν φάνηκε σε όλες αυτές τις ερωταποκρίσεις ήταν μια βαθύτερη πηγή, από την οποία μάλλον απορρέει όλη η κακοδαιμονία για αυτή την υπόθεση, και ασφαλώς και η παρένθεση η οποία έχει γίνει από τους κρατικούς μηχανισμούς και από τις κυβερνήσεις που πέρασαν τα τελευταία χρόνια από την εξουσία στην πατρίδα μας. Πρέπει να σας πούμε ότι υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να θεωρηθούν αναχρονιστικά, ξεπερασμένα ή όπως άλλως θέλετε να τα πείτε. Αλλά θα διαπιστώσετε ότι σε χώρες πάρα πολύ προηγμένες σε βαθμό εκπληκτικό θα λέγαμε, όπως είναι η Ολλανδία, μια χώρα πάρα πολύ μικρή, με πολύ μικρό, τέλος πάντων, σχετικά μικρή χώρα, η οποία έχει καταφέρει, όπως θα έχετε διαπιστώσει και εσείς, να βάλει τις φραγίδες τους ότι αυτό το αντικείμενο κατασκευασμένο στην Ολλανδία, αυτό στην Ολλανδία, αυτό στην Ολλανδία, αυτό στην Ολλανδία. Κυρίαρχο εκεί είναι το γάλα, όπως ξέρετε, και δεν ξέρω παλαιότερα, δεν γνωρίζω, αν έχετε πληροφορηθεί ότι οι Ολλανδοί, χαρακτηριστικό, έχουν το σπίτι τους, όπου κατοικούν δηλαδή, δίπλα στους τάβλους. Ανοίγεις την πόρτα, μια πόρτα του σπιτιού, μπαίνεις στο στάβλο. Έχουν πολυκατοικίες που εκτρέφουν τις αγελάδες, διότι αυτά τα καταπληκτικά αγροκτήματα, ρόζα, ξέρω πώς τα λέγανε, δεν υπάρχουν. Δηλαδή, βλέπετε, ξέρω εγώ, ένα κτίριο, 5-6 ορόφων και σε όλους τους ορόφους υπάρχουν αγελάδες. Αυτά όλα από παλιά τα είχαμε ερευνήσει και είχαμε δει πράγματα τρομερά για τα συστήματα τα οποία ακολουθούν. Ένα δεύτερο θέμα που δεν συζητήθηκε και που είναι πάρα πολύ σημαντικό κατά την άποψή μας και εσείς το καταλαβαίνετε, είναι η λεγόμενη ποσόστοση του γάλακτος, την οποία μας έδωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρέπει να σας πω ότι μας έδωσε τη μικρότερη ποσόστοση από ό,τι σε όλες τις άλλες χώρες. Ενώ έδωσε παραδείγματος χάρη σε χώρες οι οποίες παράγουν γάλα, τι να σας πω, 400 φορές απάνω δικαίωμα γάλακτος, δηλαδή παραγωγής γάλακτος. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ζήτημα, το οποίο δεν συζητήθηκε, δεν το ακούσαμε. Και τέλος, σε περιοχές όπου παλαιότερα επιτρεπόταν, δεν υπήρχε απαγόρευση. Δεν μιλάμε για την πόλη της Αθήνας, έτσι. Μιλάμε για τα προάστια, για τα χωριά της Αττικής και από εκεί και πέρα σε όλη την περιφέρεια. Στις πόλεις και στα χωριά ακόμα δεν επιτρέπεται η εκτροφή κατοικιδίων ζώων. Επιτρέπεται όμως και μέσα στην Αθήνα η παραγωγή κοπράνων από σκύλους. Δηλαδή όταν περπατάτε στους κεντρικούς δρόμους της Αθήνας, καταλαβαίνετε τι γίνεται, τα έχετε ζήσει, τα έχετε δει. Πέρα από το ότι αυτό είναι μια ιστορία η οποία δεν οδηγεί πουθενά και που ο καθένας με τον νόμο έχει το δικαίωμα, δεν θα ήταν άσχημο να μην υπήρχε και αυτή η απαγόρευση. Προσέξτε, σε χωριά γύρω από το νομό Αττικής και γύρω από μεγάλες πόλεις, το ξαναλέω, σε χωριά, δεν έχει το δικαίωμα ο κάθε κάτοικος να έχει κατοικίδια ζώα στο σπίτι του. Όπως γνωρίζετε, τα κατοικίδια ζώα αυτά, τα οποία παράγουν γάλα, μπορούν να τραφούν με ό,τι παράγει ένα σπίτι κάθε μέρα. Το έχουμε ξαναπεί αυτό και άλλες φορές. Εκεί ξεκινάει όλη η ιστορία. Η απαγόρευση παραγωγής γάλακτος. Είναι η ίδια ιστορία με την απαγόρευση παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος. Είναι η ίδια ιστορία, τραγικές ιστορίες, και τι είναι εδώ, που είναι να τρελαίνεται άνθρωπος, ότι μια εταιρεία η οποία λέγεται ΕΙΔΑΠ, δεν ξέρω πόσο γνωστό είναι αυτό, έχει στην ιδιοκτησία της πηγές μεταλλικού νερού άριστου. Το ξαναλέω, πηγές μεταλλικού νερού άριστου. Και βεβαίως ποτέ αυτή η εταιρεία δεν άρχισε την εμφιάλωση, γιατί
Η πρώτη είναι τζάμπα. Τι είναι να πάρεις τώρα ένα εμφιαλωτήριο με πλαστικά μπουκάλια, αυτά τέλος πάντων που πρέπει να υπάρχουν, και να πουλάς νερό, νεράκι του Θεού. Όμως θα δείτε ότι ό,τι αφήνει πολύ χρήμα και είναι τζάμπα, ποιοι το έχουν εκμεταλλευτεί. Πάτε να δείτε ποιες εταιρείες είναι αυτές που εμφιαλώνουν τα νερά. Και δείτε ποιοι κρύβονται πίσω από εκεί. Με κάποια εξαίρεση, μια-δύο εξαιρέσεις. Στις άλλες θα δείτε, διαβάστε, γράφει ποιος είναι ο ιδιοκτήτης. Όλα αυτά είναι πράγματα που είναι λυπηρά. Δυστυχώς. Αυτή δεν ήταν η αλήθεια λοιπόν, όλη η αλήθεια για το γάλα. Ήταν κάτι λιγότερο από τη μισή. Και συνεχίζουμε μια ζωή όπου οι Έλληνες, ίσως εμείς όλοι, δεν αξίζουμε καλύτερες τύχες, όπως φαίνεται, διότι και δεν αντιδρούμε σε όλα αυτά που συμβαίνουν και κοιτάει ο καθένας να περνάει καλά και όχι αδερφέ, και όχι αδερφέ. Ενώ σε άλλες χώρες δεν γίνεται αυτό. Δηλαδή σήμερα, ας πούμε, για να ξεκινήσουμε, εάν έπαιρναν κάποιοι άλλοι μιας άλλης χώρας πολίτες το βιβλίο της ιστορίας μιας τάξεως του δημοτικού, ξέρω εγώ, του λυκείου, του γυμνασίου, και υπήρχαν πράγματα ανάλογα με αυτά που υπάρχουν στο δικό μας το σχολείο και στο βιβλίο, θα είχαν ξεσήκωθει, θα είχαν βάλει, δεν ξέρω, φωτιά να κάψουν τα βιβλία αυτά, τις ένδειξεις διαμαρτυρίας, θα είχαν πάει στο αρμόδιο Υπουργείο ή ξέρω εγώ στο Ελιαμέπ και θα το είχαν, δεν ξέρω εγώ τι θα είχαν κάνει, αυτός θα είχαν κάνει μια πολύ δυνατή διαμαρτυρία. Εδώ όλοι ψυχάζουν και κανείς δεν ασχολείται. Αλλάζει η ιστορία του τόπου, αλλάζουν τα πάντα και κανείς δεν ενδιαφέρεται. Καθηγητής Νεοκλης Σαρρης, στο διατάφτα. Από τον καιρό της ελώσεως έχουμε να δούμε ένα τέτοιο εργοστάσιο εμφιαλώσεως. Το θυμάστε? Γιατί μιλήσατε για εμφιάλωση. Το έχει πει ο αείμνηστος πρωθυπουργός επί αποστασίας και πνευματικός άνθρωπος βέβαια, ο Γιώργος Αθανασιάδης Νόμας. Το θυμάστε αυτό που το έχει πει? Ο Γαργάλατα. Ο Γαργάλατα. Λοιπόν, και να πούμε στους λέτε πράγματα, λέει, τα οποία είναι στο ίδιο και αυτά, λέτε πράγματα που δεν καταλαβαίνουμε. Είχε γράψει ένα ποίημα, γιατί έγραφε ποίηματα αυτός ο άνθρωπος, και σε ένα ποίημα είχε γράψει για τα στήθη λευκά στα γάλατα και σου έλεγε γαργάλατα, γαργάλατα. Και του έλεγε το παρατσούκλι και ο Γαργάλατα. Πάντως ήταν ένας καλός ποιητής, ήταν ακαδημαϊκός βέβαια, ήταν καλός ποιητής. Θέλω να πω, κύριε Χούντα, για να αναφέρατε για τα όχι μόνο, για τις αγελάδες. Θυμάμαι δύο αναμνήσεις θα σας πω, γιατί είπατε και στους πέμπτον όροφο έχουν ζώα και τα πτυχίδια κτλ. Εκείνο το οποίο μπορώ να καταθέσω είναι ότι κάποτε πήγαινα κάθε φθινόπωρο στο Μόναχο και παρακολουθούσα το Διεθνές Φεστιβάλ Ταινιών παραγωγής σπουδαστών κινηματογραφικών σχολών από τον κόσμο. Λοιπόν, η μόνιμη ξενάγηση ήταν να μας πάνε στον πύργο του Λουδοβίκου και αυτή η ημερήσια εκδρομή περνούσε πάντοτε από ατέρμονα λιβάδια και μου είχε κάνει εντύπωση. Περνούσαμε τα λιβάδια και βλέπαμε κάτι έτσι, αποθήκες τεράστιες. Οπότε μία φορά είχαμε σταθμεύσει και μετά σταθμεύαμε κάθε τόσο, αλλά εγώ είχα ήδη διαρευνήσει το τοπίο. Έτσι το πουθενά ήταν ένα βαΐο. Γερμανία. Ένα βαΐο, μπαρόκ, σε μπαρόκα βαΐο. Και κοντά ήταν πάλι τέτοιες τεράστια αποθήκες κτλ. Τότε πονηρεύτηκα και πήγα να δω τι είναι αυτές οι αποθήκες. Αλλά είναι λίγο σουρεαλιστικό. Υπάρχει ένα τεράστιο λιβάδι, μα τεράστιο λιβάδι, όσο πιάνει το μάτι σου. Και στο λιβάδι αυτό είναι χτισμένα αυτά τα αποθήκες. Εμείς οι αποθήκες είναι δεμένες οι ταλέπορες οι αγελάδες. Όπως το είπατε εσείς. Οι αγελάδες με στο σκοτάδι, με το φως, με τη λάμπα, δεμένες δεν μπορούν να κουνηθούν. Εκεί για να παχύνουν προφανώς και του παίρνουν το γάλα. Λοιπόν, σε μια κατάσταση τραγική βέβαια. Δηλαδή,
ως άνθρωπος που αγαπάει τα ζώα, έμεινα, τι να σας πω, είναι πρόκειται περί μαρτύρια για τα ζώα. Προσέξτε, βγαίνουν έξω. Το ένα αυτό, δεν βγαίνουν αυτά έξω. Δεν υπάρχει έξω. Δεν τα βγάζουν έξω. Είναι εκεί μέσα. Το ρωτήσατε? Έτσι. Λοιπόν, τώρα το δεύτερο θα σας πω. Ο Μωαμέρ Καντάφη προσπάθησε τους Βεδουίνους να τους εγκαταστήσει σε πόλεις για να τους κάνει κατοικούς πόλεων. Φτιάξε λοιπόν πολυόροφες πολυκατοικίες. Τις έχω δει δηλαδή. Εγώ στην Λιβύη το έχω δει. Λοιπόν, τι συνέβη. Τι συνέβη, κύριε Κόντα? Φτιάξαν τα τέτοια γύρω-γύρω? Όχι. Στον τέταρτο όροφο, τη βεράντα την έκλεισαν και είχαν μέσα κατσίκα. Και ανεβοκατέβαινε από τις σκάλες κατσίκα. Τώρα βέβαια θέλω να σας πω, αυτό είναι ένα πρόβλημα που ενδιαφέρει άμεσα την κοινωνιολογία της ανάπτυξης. Αλλά για να μην βγάλουμε κι εμείς την ουρά μας απ' έξω, θα σας πω ένα άλλο περιστατικό. Όταν χτίστηκαν οι πρώτες πολυκατοικίες στην Αθήνα, από τον Οργανισμό Εργατικής Κατοικίας, οι πρώτες, όπως ξέρετε υπάρχουν και μερικές από αυτές ακόμη, μια Φιλαδέλφια, στον Ταύρο κτλ. Δεν έχουν ασανσέρ μέσα. Είναι τριόροφες, τετραόροφες, πόσες. Λοιπόν, ύστερα από 2-3 χρόνια, κάποιοι καθηγητές στο τμήμα αρχιτεκτονικής του Εθνικού Μετρόβιου Πολυτεχνείου πήραν τους φοιτητές τους για να πάνε να δουν πώς αν είναι λειτουργικά τα διαμερίσματα που είχαν φτιάξει. Λοιπόν, σε ένα πολύ σημαντικό ποσοστό, όταν επισκεπτόνταν μέσα να δουν το χώρο, έβλεπαν ότι δεν υπήρχε τουαλέτα. Δεν υπήρχε μπάνιο. Είχε μετατραπεί σε δωμάτιο είτε σε αποθήκη. Και ήταν εύλογο το ερώτημα και η απορία από αυτό το περίεργο φαινόμενο. Και ρώτησαν, εσείς την ανάγκη σας πριν κάνετε? Αλλά είναι αμφιγεινό μες στο σπίτι. Και κατέβαιναν 4 ορόφους από πάνω και εκεί στον προαύριο χώρο είχαν κάνει μια τουαλέτα και κατέβαιναν από πάνω. Σκέψου να έχεις διάρκεια και να ανεβοκατεβαίνεις από τον 4ο όροφο κάτω. Διότι ήταν πληθυσμός που προερχόταν από την ύπαιθρο χώρα, όπου βέβαια θεωρούνταν αμφίγεινο να έχεις το μπάνιο σου, το μπάνιο ή την τουαλέτα μας περιπτώσει, να την έχεις μέσα στο δωμάτιο. Ψήνουμε λοιπόν αυτή την εισαγωγή, διότι βρίσκεται όλο ενδιαφέροντα θέματα. Τώρα ποιο γάλα λέτε εσείς? Εμείς έχουμε απογαλακτιστεί από κάθε τίτο βλαβερών και ιδίως έχουμε απογαλακτιστεί από τον αλεύθερο πατριωτισμό και εθνικισμό. Αν αναφέρεστε στα σχολικά βιβλία. Ξεκίνησα κάπως έτσι με σκοπτική διάθεση, αλλά έρχομαι στην αρχική μου πρόθεση. Η εισαγωγή που θα κάνω δεν συμβαδίζει ούτε με τις μεμψίμηρες παρατηρήσεις σας, αλλά ούτε και με την διάθεσή μου να διασκεδάσω την όλη θεματική με την οποία ασχοληθείτε και η οποία είναι βέβαια και αυτή σοβαρή. Διαπιστώνω, κύριε Χούντα, ότι προγραμματίζουν την φυσική μας εξόντωση προφανώς από τον ύψιστο, προφανώς δεν θέλω να σκεφτώ τίποτα άλλο, εντός μιας δεκαετίας. Φυσική μας εξόντωση. Ναι. Ότι δηλαδή ελπίζουν κάποιοι ότι μέσα σε 10 χρόνια δεν θα ζούμε. Ή αν ζούμε θα είμαστε φυτά, ξέρω εγώ, θα μας έχουν τελείως ενταφιάσει σε μία γλάστα.
αυτό προκύπτει από ένα περισπούδαστο άρθρο που αναστηλώθηκε στην Καθημερινή, βεβαίως, του φίλου και συναδέλφου του Θοδωρή του Κουλουμπή. Ελιαμέτ. Είναι δύο ο δικέφαλος αετός. Είναι ο Κουλουμπής και ο Βερέμης, καθότος ο Βερέμης. Δύο καθηγητές συνάδελφοι, οι στυλοβάτες του Ελιαμέτ. Τώρα λίγο μια μικρή παρένθεση εδώ για τους τηλεθεατές και τις τηλεθεάτριες οι οποίες παρακολουθούν. Διαμαρτύρονται γιατί δεν κινητοποιείται ο πνευματικός κόσμος. Ερωτώ λοιπόν, πόσοι από εσάς, φίλες και φίλοι, γνωρίζουν ότι 700 επώνυμοι πνευματικοί άνθρωποι, μεταξύ των οποίων 30, αριθμός 30, μέλη της Ακαδημίας Αθηνών, υπέγραψαν ένα κείμενο με το οποίο ζητείται η αποχώρηση των στρατευμάτων κατοχής της Τουρκίας στην Κύπρο. Καμία εφημερίδα δεν το δημοσίευσε. Κανένα τηλεοπτικό κανάλι δεν το ανέφερε. Τελεία. Πέρασαν 2 σειρές στην ελευθεροτυπία και αυτό χάρη της Πίνη. Γιατί η Πίνη έχει την έχουν και αυτήν κτίσει κάπου, και αυτή στο δουλάπι μέσα, αλλά εν πάση περιπτώσει ξέφυγε 2 σειρές. Αλλά είναι τα 700 ονόματα, 30 ακαδημαϊκοί, ούτε νίξη. Είναι τα κατάντια του ελληνικού τύπου. Και συζητάμε για τα σχολικά βιβλία. Το δεύτερο το οποίο θέλω να πω, κύριε Χούντα, είναι ότι στο άρθρο του ο κύριος Κουλουμπής, το μέλλον της ελληνοαμερικανικής κοινότητας κυκλοφορείται, λέει ότι βρισκόταν στις ΗΠΑ, στη Νέα Υόρκη, και αναρωτήθηκε ποιο θα είναι το μέλλον του λόμπι του ελληνικού. Το γνωρίζει καλύτερα από μένα ότι το λόμπι το ελληνικό έχει διαλυθεί εδώ και χρόνια. Και αυτό που υπάρχει, ό,τι υπάρχει, λειτουργεί ως στήριγμα της Τουρκίας και της ελληνοτουρκικής προσέγγισης, η οποία πραγματοποιείται με προδιαγραφές άγγελες. Το έχω πει πολλές φορές αυτό. Και αυτό δεν είναι πρωτοφανέρωτο. Ο συγχωρεμένος ο Κουτάι, ήταν ένας δημοσιογράφος ιστορικός, δημοσιογραφών ιστορικός, ο οποίος όμως ήταν πολυγραφότατος. Είναι χρήσιμα τα βιβλία του. Σε ένα βιβλίο του, στο οποίο καταγράφει τις εκμυστηρεύσεις του και αυτού Μακαρίτη, πρωθυπουργού και προέδρου της Δημοκρατίας, του Τζελάλ Μπαλιά, του τρίτου πρόεδρου της Δημοκρατίας, και εμάς, μετά έχουμε τον Ίνο και μετά έχουμε τον Τζελάλ Μπαλιά, τον οποίο και καταδίκασαν το 1960. Στο παραπέντε. Στον απαγχώνισμό. Περιτώ να σας πω ότι είχαν σκάψει και το Λάκκο. Είχαν στείλει και τις αγχώνες και ξεκίνησαν τελευταία στιγμή, όσοι δεν ήταν με πλειοψηφία των δικαστών που δεν είχαν καταδικαστεί, και είχε κάποιος είχε δεν ήταν πανψηφία, τη γλίτωσαν. Λοιπόν, ο Μακρές δεν την γλίτωσε. Ήταν με πανψηφία. Τις δίκες, πολλές δίκες. Λοιπόν, και η βασική ήταν η καταπάτηση του συντάγματος. Λέμε τώρα το εξής, κύριε Χούντα, το 61 γίνονται οι εκτελέσεις. Λοιπόν, ο Μπαλιά αργότερα, πολλά χρόνια, και πέθανε, ξέρετε, πάρα από 100. Ναι, σε μεγάλη ηλικία. Έχει πει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, τα οποία αφορούν τις ελληνοτουρκικές σχέσεις άμεσα.
Πρώτον, είναι αυτός που είπε ότι ο Κεμάλ φοβότανε μην τυχόν οι εκ Τουρκίας προερχόμενοι Ρωμιοί ανταλλάξιμοι επηρεάζουν την πολιτική στην Ελλάδα. Και δεν την επηρεάζουν βέβαια. Φοβότανε δηλαδή τους Ποντίους, τους Μικρασιάτες, τους Κωνσταντινοπολίτες και τους Σμυρνιούς. Γι' αυτό και γίνεται προσπάθεια αυτά τα σωματεία μέσα στα πλαίσια της ελληνικής φιλίας να λειτουργήσουν κατά τις ορέξεις της Άγκυρας. Θα ξεχάσω πάλι τον φίλο τον Ηρακλή Τομίλα πριν πολλά χρόνια που είχαμε κληθεί όλοι όσοι μπορούσαμε να συμβάλλουμε στην ανανέωση του τότε Συλλόγου Κωνσταντινοπολιτών της Καλυθέας. Ήταν ο Ατζέμογλου και όλοι οι άλλοι, ο Νίκος Ατζέμογλου και διάφοροι άλλοι έτσι φίλοι και συμμετέχες είχαν αναλάβει για να ανανεώσουν το Σύλλογο και είχαν καλέσει ένα σωρό κόσμο. Σκέψω ότι ήταν και οι περίλικες και οι περίλικες κτλ. Η Τατιάνα η Σταύρου ήταν για παράδειγμα, μεγάλες ηλικίες. Και έλεγε ο Ηρακλής, έτσι θα πρέπει να κινητοποιήσουμε και κάποιοι καλούς Τούρκους που αγαπάνε τους Κωνσταντινοπολίτες και να έχουμε επαφή κτλ. Βέβαια η Τατιάνα Σταύρου έλεγε πράγματα, ήταν και αυτή πολύ φανατική εντός εισαγωγικών. Δηλαδή θέλουν αυτά τα σωματεία να μπορούν έμεσα να τα καθοδηγούν και να τα ελέγχουν και ακριβώς αυτός ο λόγος. Φοβούνται την πολιτική επιρροή, η οποία όμως δεν υπάρχει, κοιμούνται ήσυχοι στην Άγκυρα. Το δεύτερο το οποίο έλεγε λοιπόν είναι ότι όταν είχαν στενότητα χρήματος και κρεμόταν από την αμερικανική βοήθεια και η Αμερική είχε κλείσει τις τρόφιγγες, έκανε το ταξίδι του Παγιάρ, μιλάμε για το 53 από εκεί, 52-53, στην Νέα Υόρκη και στην Ουάσιγκτον για να παρακαλέσουν τους Αμερικανούς. Και τότε δεν υπήρχε λόμπι τουρκικό, δεν υπήρχε ρουθούνι τουρκικό στην Αμερική. Και ανέλαβε ο μακαριστός Αθηναγόρας, ο Οικουμενικός Πατριάρχης της Αμερικής, να κινητοποιήσει την ομογένεια στην Αμερική με τουρκικές σημαίες και ελληνικές ενδεχομένως, να προϋπαντήσουν τον Τούρκο Πρόεδρο και να λειτουργήσουν τα πρώτα φέροντες στους Αμερικανούς ως λόμπι της Τουρκίας. Δηλαδή δεν είναι καινούριο δηλαδή αυτό ανατρέχει και το 1953. Το 1955 έγιναν τα γεγονότα της 6 Σεπτεμβρίου και τα οργάνωσε ο ίδιος ο Παγιάρ, δηλαδή για να δείτε το ευχαριστώ ήταν αυτό. Να καταλάβετε πόσο μπορεί κανείς να έχει εμπιστοσύνη και στους πολιτικούς της Τουρκίας. Λοιπόν, τώρα τι λέει ο κύριος Κουλουμπής στο περισπούδαστο του αυτό άρθρο. Μετά 10 χρόνια λέει, να σας διαβάσω και τη φράση, όταν πλέον θα φτάσουν στον ιστορικό συμβιβασμό για το Αιγαίο και όλα τα προβλήματα και το Κυπριακό, Ελλάδα και Τουρκία, έχει θεσμικό λόμπι. Το ρωτούσε. Δηλαδή πιστεύει ότι σε 10 χρόνια θα φτάσουμε στον ιστορικό συμβιβασμό. Τι σημαίνει ιστορικό συμβιβασμό? Σημαίνει παράδοση στην Τουρκία. Δηλαδή φαίνεται αυτό που λέμε görülen köy kılavuz istemez. Δηλαδή χωριό που φαίνεται, κολαούζου δεν θέλει. Δηλαδή εκεί που το πάμε, εκεί το πάμε. Τι σκέφτονται λοιπόν σαν τον Κουλουμπή και διάφοροι άλλοι? Ότι σε 10 χρόνια έχουν πεθάνει όλοι. Ή σε 10 χρόνια τα παιδιά που σήμερα είναι στην έκτη δημοτικού και αρχίζουν αυτή την ιστορία θα είναι 18 χρονών, θα είναι 22 χρονών, 22 χρονών, και αν συνεχιστεί αυτό το πνεύμα να αναπαράγεται, όχι μόνο από τα σχολικά βιβλία, αλλά και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όπως γίνεται, θα γίνει η μεγάλη χειρουργική επέμβαση και κανείς δεν το πάρει είδηση και κανείς δεν θα διαμαρτυρηθεί. Γιατί που θα είναι σε θέση να διαμαρτυρηθούν θα έχουν πεθάνει.
Το καταλάβατε? Γιατί υπολογίζουν ότι σε 10 χρόνια δεν θα είμαστε στη ζωή. Και βέβαια εδώ, με σαρκασμό πολύ και με τρομερή λύπη, αναφέρω ότι έχει δίκιο ο κύριος Κουλούμπης. Εγώ μετρώ αυτές τις μέρες αυτούς που έφυγαν πρόσφατα. Είχαμε τον ηρωικό στρατηγό του Ουγγαρούς. Είχαμε τον ηρωικό στρατηγό του Ματαφιά. Είχαμε τον έξοχο διπλωμάτη, τον Μιχάλη τον Δούντα. Είχαμε τον Γιάννη τον Γιακολιάννη, ένα διαμάντι δημοσιογραφίας, και εγώ σε μερικούς από αυτούς δεν μπόρεσα γιατί είχα μάθημα να παραστώ στην Υγεία, αλλά πληροφορήθηκα ιδίως του Γιακολιάννη, είχαν παραβρεθεί όλοι οι πολιτικοί, διότι βέβαια ήταν ακίνδυνος. Και όσο ζούσε, όχι μόνο τον είχαν ποτίσει χολή, αλλά για τις απόψεις του, οι οποίες ήταν απόψεις ενός φλογερού δημοκράτη και ενός γνήσιου πατριώτη, τον είχαν εντυχήσει στο συγκρότημα που ήταν, τον είχαν κτίσει. Όσο ήταν ο Καραπαναγιώτης, έπαιρνε μία ανάσα. Στη συνέχεια βέβαια, μαυρίλα, πλάκωσε. Λοιπόν, όταν βλέπουμε αυτές τις απώλειες, οι οποίες δεν αναπληρώνονται, κύριε Χόντα, δεν βλέπουμε κάποιους να καλύπτουν το κενό που αφήνουν. Τότε λέμε ότι το σχέδιο αυτών, οι οποίοι έχουν γράψει το σχολικό βιβλίο του Πόνιμα, οι οποίοι αναπαράγουν συγκεκριμένα ιδεολογήματα άμεσα ή έμεσα από τις στήλες των εφημερίδων και από τις τηλεοπτικές εκπομπές, αποκλείοντας αντίθετη άποψη να προβληθεί, ασφαλώς σε 10 χρόνια θα γίνει ο μεγάλος ιστορικός συμβιβασμός. Και αν θέλετε ακόμη είναι ένα βήμα πιο πέρα. Σε 30 χρόνια, σε 50 προβλέπει η έκθεση των Ηνωμένων Εθνών. Σε 50 χρόνια, λέει η έκθεση των Ηνωμένων Εθνών, στην Ελλάδα οι Έλληνες δεν θα είναι πλειοψηφία. Αλλά σε 30 χρόνια εγώ πιστεύω και αυτοί που θα είναι μια περίεργη μετεξέλιξη της Ρωμιοσύνης, όπως άλλωστε προβλέπει και ο κύριος Παπαχεράς, ο οποίος είναι και αυτός ιεροφάντης του εξυγχρονισμού, θα είναι μεταξύ λεβαντινισμού και ραγιαδισμού. Αυτό κλείσει από το μαγαζί. Διελύσει το μαγαζί. Αυτή είναι η πραγματική εικόνα. Αυτό απεργάζονται και έχουν και το θράσος, μάλλον θα έλεγα, όχι το θάρρος. Δεν φοβούνται κανέναν και το ομολογούν. Και τραγχάζουν. Αυτοί του Ελιαμέπ και όλοι όσοι είναι μαζί με τον Ελιαμέπ. Γι' αυτό μου έκανε εντύπωση. Επίσης ένα άρθρο στην Καθημερινή που αλλού που αναστηλώθη. Εγώ προβλέπω ότι σύντομα από την Καθημερινή θα διακόψει τη συνεργασία του και ο εκλεκτός συνάδελφος, ο ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου μας, ο Χριστός ο Γιανναράς. Νομίζω ότι είναι τελευταία σκεφτήματα, έτσι, για αυτήν την διαίσθηση έχω. Εν πάση περιπτώσει, έχει λοιπόν ένα άλλο άρθρο το οποίο κυκλοφορεί ο κύριος Κουλουμπής, με τα μοντέρνες αντιλήψεις βίας και ειρήνης, όπου βέβαια επενεί την προσπάθεια που γίνεται από το εναλλακτικό εκπαιδευτικό υλικό για τη διδασκαλία, από το κέντρο για τη δημοκρατία και τη συμφιλίωση στην Ανατολική Ευρώπη, το οποίο εκδίδει το εναλλακτικό εκπαιδευτικό υλικό για τη διδασκαλία της νεότερης ιστορίας της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Έχω αναφερθεί στην προηγούμενη εκπομπή. Ωστόσο, επενεί βέβαια την προσπάθεια, και αυτή η προσπάθεια, εφόσον είναι αθώα, αλλά εμείς ακριβώς αυτό το πνεύμα της αθωότητος ελέγχουμε, δεν είναι μεπτόν, είναι πενετέρα, δεν είναι αθώα. Και θα έρθω σε αυτό το θέμα.
για να μην μακρηγορώ, αναφέρεται ο κύριος Βερέμης και στο πολιτικό σορθό. Τώρα αυτό το πολιτικό σορθό είναι μια έννοια πολύ περίεργη, το πολιτικό σορθό. Δηλαδή τον σφάχτη, τον μπισφάχτη, θα τον πεις τον αισθητικό χειρουργό ο οποίος κάνει μια αισθητική παρέμβαση. Διότι διαφορετικά βρίζει. Άλλωστε, η κατάσταση που έχουμε έρθει για την Οθωμανική Αυτοκρατορία, κύριε Χούντα, δεν είναι θέμα των τελευταίων χρόνων. Εδώ και δεκαετίες εργάζεται η Τουρκία και θα σας πω ένα πάρα πολύ απλό, για να κλείσουμε εδώ πέρα προφανώς, το πρώτο μέρος. Ξέρετε ότι δεν είναι πολιτικός ορθόν να γράψει ένας επιστήμον η Ελλάδα υπό Οθωμανικών ζυγών. Η έκφραση «sur le joug ottoman» θεωρείται μη πολιτικός ορθόν. Εκμέρευσαν και πήραν απόφαση από την UNESCO εδώ και χρόνια και δεν θεωρείται επιστημονικό αν γράψεις ο Οθωμανικός ζυγός. Καταλάβατε, από εκεί ξεκινάμε. Λέει λοιπόν, για να κλείσω αυτό τώρα εδώ το θέμα, λέει ναι μεν το πολιτικό ορθόν, αλλά ένα παράδειγμα βρίσκεται στο βιβλίο εργασίας «Δύο έθνη και κράτη στην Ανατολική Ευρώπη». Και τα βιβλία Θεσσαλονίκη 2006, σελίδες 124-125. Πρόκειται για τη διακήρυξη της πρώτης αντιφασιστικής συνέλευσης και την απελευθέρωση του μακεδονικού λαού, 1944. Καταλάβετε τι λέμε. Από το καταστατικό αυτό χάρτη της Ναυομακεδονίας αποσιάζει για λόγους πολιτικής ορθότητας έναν των Ελλήνων ο επίμαχος πρόλογος, ο οποίος αναφέρεται στη μη ολοκλήρωση του κράτους των Σκοπίων, γιατί το θέλουν να πάρουν και την Μακεδονία του Αιγαίου. Λέω λοιπόν, λέει βέβαια αυτό είναι και λίγο επικίνδυνο, λέει ο Βερέμης. Θέλω να σας πω ότι εδώ λογοκρίνουν κείμενα ιστορικά. Είναι δυνατόν να κάνεις κατ' επιλογή να παίρνεις φράσεις? Τι είδους ιστορία είναι αυτό? Επισημαίνει και τον κίνδυνο, διότι αυτό είναι η πρώτη δόση. Η δεύτερη δόση περιλαμβάνει και τον πρόλογο, λέω εγώ. Κύριε Χούντα, λίγοι γνωρίζουν ότι ο κύριος Βερέμης είναι ταυτοχρόνως αντιπρόεδρος του Ελιαμέτ, του περιλαβή του Ελιαμέτ, που κατά τον κύριο Κόλμερ είναι φωλεά εχθρινών. Έτσι το χαρακτήρισε ο κύριος Κόλμερ. Εγώ περιλαμβάνω αυτά που λέει ο κύριος Κόλμερ. Λοιπόν, είναι ταυτοχρόνως και πρόεδρος του Ανωτάτου Συμβουλίου, του Εκπαιδευτικού Συμβουλίου της κυβέρνησης, του υπαριθμών 1 σύμβουλος της κυβέρνησης. Ελιαμέτ, εκπαίδευση, έχει κάνει και ένα συνέδριο πριν από μερικές μέρες με τους κοινοβουλευτικούς υποτίθεται εκπροσώπους των χωρών της Βαλκανικής, όπου παρέστη ποιος? Ο προστής, βέβαια, ο Στεφανόπουλος. Βεβαίως. Το δείγμα γραφής είναι το άρθρο του στην Καθημερινή. Λέω λοιπόν, κοιτάξτε κάτι. Επαναλαμβάνω, μεταξύ Υπουργείου Παιδείας και Υπουργείου Εξωτερικών υπάρχουν υπόγειες διαδρομές. Το επιβεβαιώνει η ύπαρξη του κ. Βερέμη. Υπάρχουν υπόγειες διαδρομές, υπάρχουν αντιπρόσωποι. Δεν καταλαβαίνετε. Κατάλαβα. Ενώ ο Γιώργος ο Παπανδρέου ξεκίνησε τα διαδρομία του στην πολιτική του στο Υπουργείο Εξωτερικών και το συνέχισε στο Υπουργείο Εξωτερικών. Η κυρία Γιαννάκου ήθελε πολύ το Υπουργείο Εξωτερικών. Πήρε το Υπουργείο Παιδείας και λειτουργεί ως αν να βρίσκεται στο Υπουργείο των Εξωτερικών. Ασκεί εξωτερική πολιτική. Εξυπηρετεί κάποιες δυνάμεις οι οποίες εμπλέκονται στις διεθνείς μας σχέσεις. Να το πω έτσι. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, κύριε Χούντα? Συνεπώς το Ελιαμέτ ελέγχει την παιδεία. Βεβαίως, για τον κύριο Βερέμη και για το τμήμα τουρκικών σπουδών του Πανεπιστημίου Αθηνών, ή σήμερα θα ασχοληθώ σε καμία άλλη εκπομπή, αναφερόμενος μάλιστα και στα εκλεκτορικά σώματα τα οποία έχει συγκροτήσει και τα οποία μερικά από αυτά βέβαια είναι και ακυρώσιμα ενώπιον των διοικητικών δικαστηρίων. Το βρούμε όμως στη συνέχεια. Μάλιστα. Hi,
4 ώρες το 24ωρο. Εκπέμπει από το όρος του υλικού στο κανάλι 64 στα UHF, ενώ από το όρος της Σπάρτιτας στο κανάλι 70 στα UHF. Χάι, ηλεκτρονική διεύθυνση www.hi.gr, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο hi.gr. Χάι, τηλεόραση με άποψη. Τα ίδια περίπου πράγματα έγιναν και στη Γαλλία, τα ίδια περίπου πράγματα έγιναν και στη Γερμανία. Αλλά όπως ήδη έχετε πληροφορηθεί, το πράγμα αλλάζει. Επομένως λοιπόν, αυτή η προεξόφληση μιας καταστάσεως που δεν είναι καθόλου βέβαιο ότι έχει δρομολογηθεί και θα φέρει αυτό το αποτέλεσμα που επιθυμούν αυτοί που υπονοείται, δεν είναι καθόλου βέβαιο. Κύριε Χούντα, στη μεν Δανία η νομοθεσία για τους μετανάστες είναι πάρα πολύ σκληρή πλέον, αλλά και στις υπόλοιπες χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν στενέψει τα πράγματα. Στην Ολλανδία η κυβέρνηση έχει πάρει πάρα πολύ αυστηρά, βεβαίως κατόπιν μιας παρεμβάσεως κάτι κομματιδίων που στηρίζουν την κυβερνητική πλειοψηφία, έκανε πίσω και αυτοί που έχουν 5 χρόνια δεν θα απελάβνονται, 5 χρόνια ως μετανάστες, αλλά έχουν κλείσει πόρτες. Στην Ελλάδα, κύριε Χούντα, αντιθέτως, ανοίγουν οι πόρτες. Αυτό αν δεν είναι μια πολιτική αφροσύνη, που είναι, διότι θα πρέπει να δούμε την ποσόστοση στο συνολικό πληθυσμό των μεταναστών. Αρχίσω από εκεί, για να μην συνεχίσω αλλού. Και να φτάσουμε εδώ πέρα στην αλλίωση της ιστορίας του τόπου. Εδώ, σε αυτό το βιβλίο, μπορώ να σας φέρω 50 βιβλία τέτοια. Το ένα λέγεται, είναι μια εξέγερση στο Αιδίνη το 1829-30, μόλις τελειώνει η Ελληνική Επανάσταση, αυτοί αρχίζουν επανάσταση στην μουσουλμάνοι, δεν είναι χριστιανοί. Ξεκίνησαν επανάσταση. Με την έμπνευση της Ελληνικής Επανάστασης ξεκίνησαν και αυτοί η επανάσταση. Και δεν είναι τυχαίο, όπως νομίζουν πολλοί. Εδώ το δείχνω αυτό γιατί έχει επ' έξω ένα τετράστιχο από δημοτικό τραγούδι Τούρκων. Να σας το μεταφράσω. Η βράκα του πρόστιχη, ανέντιμο το σαμάρι του, η βράκα πρόστιχη του Οθωμανού. Το σαμάρι ανέντιμο του Οθωμανού. Δεν υπάρχει στη σπορά, δεν υπάρχει στο θερισμό. Ο Οθωμανός είναι συνεταίρος στο φαγητό σου. Αυτό είναι του τουρκικού λαού. Όταν ο τουρκικός λαός αντιστέκεται στο Οθωμανικό κράτος, εμείς το εξειδανικεύουμε. Γι' αυτό έχω εξηγήσει ότι η ιστορία του Οθωμανικού κράτους είναι μια ιστορία συνεχών εξεγέρσεων, λαϊκών εξεγέρσεων. Αυτό δεν το αγνοούν. Κυρία Ρεπούς το αγνοεί προφανώς. Κοιτάξτε, πήραμε κάποια τηλεφωνήματα με τα οποία με καλούν να συστρατευτώ πολιτικός σε ένα συγκεκριμένο πολιτικό κόμμα. Το έχω δηλώσει ότι πρώτα απ' όλα δεν νομίζω ότι οι ενέργειές μου είναι επιπόλαιες. Μου είπαν να παρακάμψω το γεγονός ότι αισθάνομαι προσβάλλει την πολιτική μου αισθητική. Με ειρωνεύτηκαν γι' αυτό προφανώς. Και είπα ότι ξέρω ότι σε μικρά κόμματα, και συγκεκριμένα για του κ. Καρατζαφέρη το κόμμα, το λένε μια-δυο τρεις φορές αυτό, και δημόσια το λένε, έχω δηλώσει ότι έτσι όπως είναι ο εκλογικός νόμος, αφενός μεν δεν υπάρχει εγγύηση εκλογής μου, το ξέρω αυτό,
δεν είμαι αφελής, εδώ πέρα και σε μεγάλα κόμματα, στη Νέα Δημοκρατία μου πρότειναν και δεν κατέβηκα, γιατί ξέρω ότι δεν υπάρχει εγγύηση. Πρώτον αυτό, ιδίως στα μικρά που δεν ξέρεις πού εκλέγεται, ποιος εκλέγεται. Αλλά πέραν τούτου δεν θέλω να εκλεγώ βουλευτής. Το δηλώνω από τώρα. Γι' αυτό και όταν συνεργάστηκα με το δίκη του Δοβόλα, εγώ του πρότεινα να με βάλει τελευταίο επικρατεία. Δικοί μου να μπουν στους συνδυασμούς. Ευχαρίστως, δηλαδή της Ένωσης Δημοκρατικού Κέντρου. Αλλά εγώ δεν θέλω. Αντί τούτου, αντί να εκλεγώ εγώ ή οποιοδήποτε άλλος, εκεί που μπορεί να λειτουργήσει καταλυτικά ο μέσος Έλληνας σκεπτόμενος, ανεξαρτήτως κομμάτων, είναι να συστατευτεί σε επιτροπές μη εκλογής συγκεκριμένων προσώπων. Δηλαδή να νοικιάσουν πολλά χρήματα, να νοικιάσουν γραφεία σε εκλογές και να πούνε όχι σταυρό στη Μαριέτα για να όχι, να μην εκλεγεί βουλευτή. Να είναι η τιμωρία της και το σχολικό βιβλίο. Εάν τυχόν 3 τέτοιοι στη Νέα Δημοκρατία και στο Πασόκ δεν εκλεγούν, τότε θα σκέφτονται όλοι το πολιτικό κόστος. Να συστατευτούν, να γυρνάνε σπίτι-σπίτι, γωνιά-γωνιά, γειτονιά. Να μην αφήσουν και το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία. Συγκεκριμένα πρόσωπα. Εκεί θα κρυθεί η υπόθεση. Αυτή είναι η πρόταση. Δεν με ενδιαφέρει να εκλεγώ εγώ, να μην εκλεγούν 3-4 συγκεκριμένα πρόσωπα. Τότε θα αρχίσουν να το σκέπτονται. Πληροφορώ δε τον αγαπητό μου κύριο Καλό, Υπουργό Παιδείας, ξέρει το πόσο τον εκτιμώ και νομίζω ότι είναι αμοιβαία αυτή η εκτίμηση. Όπως μου μεταφέρουν εξαίρετοι εκπαιδευτικοί οι οποίοι ανήκουν στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας στον Πειραιά, Πειραιώτες, ότι δεν πηγαίνει καλά και ότι κινδυνεύει και ο ίδιος την επανακλογή του. Αυτό μάλιστα, αυτό είναι πρόταση, διότι διαφορετικά δεν θα παρακουνηθούν. Μπορούμε όχι να εκλεγούμε εμείς, δεν μπορούμε να εκλεγούμε. Να μην εκλεγούν άλλα συγκεκριμένα πρόσωπα. Αυτό μπορεί να το κάνει. Αυτό μπορεί να το κάνει οποιοσδήποτε όταν οργανωθεί. Θα πάει να λέει, παιδί μου, μην βάλεις σταυρό εδώ. Γι' αυτό και για αυτόν τον λόγο. Σε παρακαλώ, μην βάλεις σταυρό. Τελείωσε η ιστορία. Τελείωσε η ιστορία. Κύριε Χούντα, αυτό το συγκεκριμένο παράδειγμα αναφέρεστε στο βιβλίο το ιστορικό. Το ιστορικό. Τώρα λέω λοιπόν το εξής. Εδώ κυκλοφορείται, είναι του Ισμαήλ Μετίν, και είναι αλεβίτης αυτός. Osmanlı kanlı tarihi. Η αιματοδομένη ιστορία η Οθωμανική. Το τι λέει μέσα, εγώ μπορώ να σας φέρω 10 τέτοια βιβλία. Και μάλιστα και σοβαρότερα, δηλαδή επιστημονικότερα, όπως είναι του Πανέρα Τσάμπ, το τυραννία, τα βασανιστήρια στην πολιτική μας κουλτούρα, όπως είναι αυτό που λέγεται βεβαίως στα τουρκικά οσμανική πραγματικότητα, τον τίτλο πρώτα εγώ τον έχω χρησιμοποιήσει. Ένα σωρό. Η Ιερά Εξέταση Οθωμανική, όπου βέβαια αποκαλύπτει ότι δεν είναι κάθε άλλο παρά ιδανική. Έχω να δώσω μία είδηση. Διάβασα μία διαμαρτυρία 3 ενώσεων της Ένωσης των Αρμενίων Δημοκρατών του Βελγίου, της Ένωσης των Ασσυρίων και της Ένωσης των Κούρδων. Η διαμαρτυρία αυτή απευθύνθηκε στον πρίτανη του Ελεύθερου Πανεπιστημίου των Βρυξελών, Université Libre de Bruxelles, διότι στέγασε μία έκθεση και ένα κολόγιο, μια συμπόσιο, με θέμα
η πολυπολιτισμική, η Οθωμανική Αυτοκρατορία ως ιδεατόν σχήμα συνύπαρξης ειρηνικής των διαφόρων εθνοτήτων. Το ουδί, το ουδοχέρι και το κόμμα στο χέρι. Και τι κάνει ο Πρίτανης? Ο Πρίτανης λέει μπορεί να έχουμε πρόβλημα στις διπλωματικές σχέσεις της χώρας με την Τουρκία, θα τους επιτρέψουμε για λόγους δημοκρατίας να κάνουν τη συνέντευξή τους, εμείς δεν την εγκρίνουμε. Και εμείς δεν εγκρίνουμε διότι παραγνωρίζουν την πρώτη γενοκτονία του 20ου αιώνα, ενώντας τη σφαγή των Αρμενίων. Καταλαβαίνετε. Από αυτήν την προτεστασιόν, από αυτήν την διαμαρτυρία, λείπει ελληνική υπογραφή. Πού είναι οι πόντοι στις Βρυξέλλες? Μα δεν είχαν πάει πριν από λίγο με τον Στέφανο τον Ταλιμανίδη στις Βρυξέλλες? Πού είναι η υπογραφή τους? Γιατί δεν μπήκε η υπογραφή τους? Ποιες μυστικές δυνάμεις την απότρεψαν? Θα δείτε, κύριε Χούντα, ότι για να μην είμαστε και να μην λέμε πράγματα τα οποία είναι μόνο θλιβερά, είναι εξωφρενικό το σκεφτεί κανείς πώς λειτουργούμε ως πρακτορείο της τουρκικής ιστορικής θεώρησης. Είναι πρωτοφανές αυτό. Οι Τούρκοι εδώ και 30 με 35 χρόνια εργάζονται πυροτοδός, πιάνοντας τα μετερίζια των τουρκικών σπουδών σε όλα τα ξένα πανεπιστήμια. Πρωτεργάτης αυτής της αποστολής ήταν ο καθηγητής Χαλίλ Ινάλτσεκ. Ο Χαλίλ Ινάλτσεκ, υπέργυρος, μαθητής του Τομες Λουτσφί Μπαρκάν, ο οποίος ήταν και δικός μου καθηγητής. Μακαρία την λήξη. Πήγε λοιπόν στην Εσπερία και έχει γίνει αυθεντία. Πώς τον χαρακτήρισε ο Λουτσφί Μπαρκάν, και όποιος θέλει του δώσω και τη βιβλιογραφία. Ένας δερβίσης του τουρκισμού στη Δύση. Αυτό ο αμίλητος δεν το καταλαβαίνει. Πριν γίνει η κατάκτηση, πριν μπουν τα στρατεύματα, προπορευόταν οι δερβισάδες, οι οποίοι εκείνοι ήταν το λόγο του Αλλάχ και προλύαναν το έδαφος για την κατάκτηση. Ξέρετε ποιο είναι το βασικό έργο στα αγγλικά, κλασικό πλέον, του Ινάλτσεκ? Μέθοδοι, ισλαμικές, οθωμανικές μέθοδοι κατάκτησης. Το καταλάβατε αυτό? Το εννοήσατε αυτό? Έτσι λοιπόν έχουν εξαγοράσει ο καθηγητής Σπύρος Βριώνης ένα πολύ, αν θέλετε, ολιγοσέλιδο είναι, αλλά είναι τρομακτικό στις αποκαλύψεις του, πόνημά του, το οποίο έχει κυκλοφορήσει αρκετά χρόνια τώρα. Αποκαλύπτει και πώς το εξαγοράζονται οι καθηγητές. Μιλάμε για τους ξένους, δεν μιλάμε για τους Έλληνες. Εδώ είναι άλλοι. Εδώ πέρα ξέρετε και η ταρίφα, αν υπάρχει ταρίφα, η ταρίφα είναι πολύ φτηνιάρικη. Πολύ φτηνιάρικη. Με ένα μικρό χαλάκι, με κανένα θα μπορέσει ενδεχομένως, επειδή ξέρω πρόσωπα και πράγματα, ενδεχομένως αυτή θα είναι η τιμή. Ή ένα ταξιδάκι, το λέγαμε με τον φίλο, τον ομότιμο καθηγητή του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, τον Γιώργο τον Πλουμίδη, ότι και λίγο να τους χαμηλώσουν την πλάτη και σε ένα σεμινάριο και υποτίθεται δημοσίες σχέσεις και αυτή είναι πολύ υψηλή διανόηση και άλλη όλη κλεμπάγια να πούμε, και προχωράνε τα σχέδια. Θέλω να προλάβω, θα κλείσω με μια άλλη ιστορία, θα κάνω μια παρένθεση τώρα. Γελούσα ως το πρωί όταν διάβασα την είδηση χθες
σήμερα αναστηλώθηκε στις τουρκικές εφημερίδες, από ένα δημοσίευμα που είδε το φως της δημοσιότητας στον Guardian. Λοιπόν, εκεί το δημοσίευμα αναφέρεται στις σχέσεις της Τουρκίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση και ο Γκόφρι Βουίθκροφτ, αυτός το γράφει, συζήτησε με τον Σουηδό Υπουργό των Εξωτερικών, είπε βεβαίως και η Τουρκία αποτελεί ένα μέρος της Ευρώπης, αλλά ένας Γάλλος πολιτικός είπε δεν μπορεί ένας λογικός άνθρωπος να εννοήσει μια Ευρώπη να φτάνει γεωγραφικό στα σύνορα του Ιράκ. Είναι δυνατόν να είναι λογικό αυτό? Και επίσης είπε ότι η πλειοψηφία των Ευρωπαίων πολιτών έχει αντίθετη άποψη σε ό,τι αφορά την είσοδο της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση από ό,τι έχουν οι ηγεσίες τους. Δηλαδή είναι σαφώς αντίθετη η πλειοψηφία, το ξέρουμε άλλωστε, των λαών των ευρωπαϊκών χωρών. Αλλά ο Γάλλος λοιπόν, ένας Γάλλος διπλωμάτης, είπε το εξής. Αυτό είναι που τους έχει εκνευρίσει τους Τούρκους. Η Τουρκία είναι η ερωμένη, η μετρέσα της Ευρώπης. Και ένας την ερωμένη του δεν θέλει να τη χάσει, αλλά βεβαίως δεν σκοπεύει να την παντρευτεί. Αυτό λοιπόν έφυξε το φιλότιμο των Τούρκων και έχουν εκμανεί. Τώρα το άλλο το οποίο θέλω να πω σε αυτή τη συζήτηση πάνω, καλώ όλους τους φίλους που χειρίζονται το διαδίκτυο, κυρίως όμως καλώ αυτούς που έχουν εκπρόσωπες εκδοτικές προσπάθειες, όπως είναι το Ρεσάλτο, του κ. του Παπα-Νικολάου, όπως είναι η ρήξη του λόγου του Καραμπελιά, να μεταφέρουν την ειδησιογραφία που υπάρχει στην ιστοσελίδα www.info.turk.be. Είναι δελτίο πληροφοριών, ειδήσεων των ελευθέρων Τούρκων. Εάν διαβάσετε τις 90 σελίδες που έχει, θα φρίξετε, κύριε Χούντα. Εκεί πληροφορούμε ότι ο φίλος μου ο Ζάρκογλου Κρότης ζητείται η καταδίκη του σε 14 χρόνια γιατί εξέδωσε 2 Αρμενίων βιβλία, τα τουρκικά. Και να σκεφτείτε, είναι ο ίδιος που είχε εκδώσει το Πόντος Κουλτουρού, το οποίο το έχω προλογίσει εγώ, ο πολιτισμός του Πόντου, και ο ίδιος για να μπορέσει να γλιτώσει τότε από το Δικαστήριο Εθνικής Ασφάλειας άκουσε συμβουλές του καθεστώτος και κυκλοφόρησε σε μετάφραση τουρκική του περίφημου βιβλίου του περίφημου κυρίου Νακρατζά, όπου λέει πως οι Έλληνες φάγαν τους Τούρκους. Και παρά τα αυτά 14 χρόνια φυλακή. Επίσης μιλάει για την καταδίκη του Ισμαήλ Μπεσιφτσί, του καθηγητή, ο οποίος έμεινε 30 χρόνια φυλακή, είναι άλλη μια περίπτωση, και έχει συνέχεια από περιπτώσεις. Το λέω αυτό, κύριε Χούντα, διότι αυτά δεν τα βλέπω να αναστηλώνονται στον ημερήσιο τύπο, ούτε στον περιοδικό τύπο. Αυτή είναι η πραγματική εικόνα της Τουρκίας. Αυτό όμως δεν φαίνεται. Τι κερδίζουμε με αυτό? Δηλαδή εμείς αν θέλουμε να μπει η Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θέλουμε μια δημοκρατική χώρα να μπει. Αφήστε το Κυπριακό. Ποια είναι η κατάσταση σε θέματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων? Καλά είπε ο Πάπας, θα πρέπει να αντιληφθείτε τον σεκουλαρισμό, την ανεξιθρησκεία διαφορετικά όπως τον αντιλαμβάνετε.
Τι έχουν να πούν γι' αυτό? Ποια είναι τα βήματα προς τη δημοκρατία της Τουρκίας? Η διώξη των διανοουμένων? Συνέχεια? Αυτό είναι? Ότι τα πανεπιστήμια ζουν κάτω από μια τρομοκρατία ιδεολογική? Αυτό είναι? Αυτά είναι τα ερωτήματα. Ας τα αφήσουμε το Κυπριακό, όπου βέβαια, και κλείνω εδώ την παρένθεση, καμία εφημερίδα δεν στηρίτευσε την ανέντιμη στάση του ελληνικού Υπουργείου των Εξωτερικών. Το εμφάνισαν ως νίκη, ως επιτυχία, και είναι ικτρή αποτυχία. Διότι ήταν έτοιμες οι ευρωπαϊκές δυνάμεις, κυρίως η Γαλλία και η Γερμανία. Και ποιος τις άφησε σε αμηχανία? Η ελληνική εξωτερική πολιτική, η οποία υπερθεμάτισε της συνέχισης των ενταξιακών διαπραγματεύσεων. Λοιπόν, λέει η Άγκυρα, σας έχω γραμμένους, εφόσον μου κάνουν τεμενάδες στην Αθήνα, δεν πάτε να κουρεύεστε. Ξέρω ότι αργά ή γρήγορα, εγώ δεν θα κάνω πίσω στο Κυπριακό και εσύ θα πείτε και ένα τραγούδι. Αυτό είναι το μήνυμα που εισπράττει η Άγκυρα. Το μόνο το οποίο απομένει είναι να μην υπάρχουν αντιδράσεις στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα δεν υπάρχουν αντιδράσεις. Σύσσωμος ο πολιτικός κόσμος σχεδόν κάνει που δεν βλέπει. Οι εφημερίδες όλες περί τα άλλα τριβάζουν. Οι τηλεοράσεις σε άλλα πράγματα αναφέρονται. Ποιο να φοβηθεί η Τουρκία? Γι' αυτό στέλνει τα πολεμικά της αεροσκάφη και πάνω από τη Σκύρο. Τώρα πηγαίνουν πάνω από τη Σκύρο που είναι βάση ναυτική αεροπορική δική μας. Τώρα, Σκύρο. Πού είναι η Σκύρος, πού είναι η Τουρκία? Να δούμε τι θα πει ο συνάδελφος ο κύριος Ηρακλήδης, ο οποίος λέει στους φοιτητές ότι εμείς καταπατούμε τα δικαιώματα της Τουρκίας στο Αιγαίο. Μου έλεγε λοιπόν ένας φοιτητής, κύριε Χούντα, του τμήματος πολιτικής επιστήμης του δικού μας πανεπιστημίου, ήθελε να με βρει, έχει τελειώσει τώρα. Και μου είπε, όταν μας έλεγε, λέει ο καθηγητής μας, ο συγκεκριμένος, ότι τα κτίνη, τα ζώα, οι Τουρκοκύπριοι τυραννούσαν οι Ελληνοκύπριοι, τα ζώα, οι Ελληνοκύπριοι τυραννούσαν τους καημένους Τουρκοκύπριους και ήρθε ο απελευθερωτικός στρατός να απελευθερώσει ο τουρκικός. Και μείναν άναβα τα παιδιά. Την επόμενη ώρα, λέει, κανείς δεν πήγε στο μάθημα. Αλλά θέλω να πω ότι ο καθής μπορεί να έχει οποιασδήποτε εμπνεύσεις, ενδόμηχες σκέψεις. Θέλω να πω δηλαδή ότι στην χώρα μας υπάρχει μια απόλυτη ελευθερία. Ποιοι Τούρκοι πανεπιστημιακοί λένε ότι η τρομοκρατική οργάνωση TMT σκότωνε, ας αφήσουμε τους Ελληνοκυπρίους, τους ίδιους τους προοδευτικούς Τουρκοκύπριους που θέλουν να συνεννοηθούν με τους Ελληνοκυπρίους? Πείτε μου έναν Τούρκο πανεπιστημιακό που το λέει μέσα στο μάθημά του. Πείτε έναν Τούρκο πανεπιστημιακό που λέει ότι κάμαν αγριότητες στα τουρκικά στρατεύματα ή κατά τη διάρκεια του λεγόμενου απελευθερωτικού του αγώνα. Πείτε μου έναν που το λέει στο μάθημα μέσα. Στο μάθημα μέσα. Στο μάθημα μέσα. Τι συζητάμε δηλαδή? Διότι αν δεν υπάρχει μια σύγκριση, τότε υπάρχει μια κατάκριση από μέρος μας. Κλείνοντας, κύριε Χούντα, θέλω να σας πω το εξής, ότι έχουμε χρόνο. Δεν έχουμε χρόνο. Ας τα αφήσω την ερχόμενη εβδομάδα να σας δώσω ένα σκιαγράφημα. Θέλω να δώσω ένα σκιαγράφημα μαζί πάλι με την θέμα ιστορίας, το πώς μεθοδεύτηκε από μέρους της Τουρκίας η κατάκτηση των τουρκολογικών επιστημών και της Οθωμανολογίας, σε ποιο σημείο βρίσκεται και πώς σε αυτήν την παγίδα έχουν ως μορές παρθένες, βεβαίως όχι παρθένες, κάτι άλλο ακριβώς το αντίστροφο, έχουν κολλήσει αρκετοί
σημαντικός αριθμός, αλλά όχι οι καλύτεροι, που ασχολούνται με αυτό το αντικείμενο στα πανεπιστήμια μας. Αυτό θα το δούμε την επόμενη εβδομάδα. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε τις θεατές.